Γεια σας, γεια σας! Γιατί είμαι ντυμένη έτσι? Μαντέψτε. Έχουμε αποκριά, έχουμε καρναβάλι. Ναι, την προηγούμενη Κυριακή είχαμε στη Θεσσαλονίκη μία μεγάλη, ωραία, καρναβαλική παρέλαση. Παρέλαση όμως παραδοσιακού καρναβαλιού. Δεν θα σας μιλήσω γι' αυτό, όμως θέλω να πάρετε μία μικρή γεύση και αν το θέλετε κι εσείς, ελάτε μαζί μου για να το δείτε. Λοιπόν, είμαστε στο δρόμο για το Πάσχα. Άνοιξε το τριώδιο. Πριν 2 εβδομάδες κιόλας. Έχει περάσει η μισή αποκριά. Όμως τι είναι το τριώδιο? Πρόκειται για ένα βιβλίο με ύμνους εκκλησιαστικούς που ψάλλονται αυτή την περίοδο στις εκκλησίες. Γιατί λέγεται τριώδιο? Γιατί συνήθως οι εκκλησιαστικοί ύμνοι έχουν 9 οδές, αυτοί όμως έχουν 3 οδές ο καθένας. Τόσο απλά. Και από το όνομα αυτό έχουμε δώσει όνομα στην αποκριά. Και παρότι η Εκκλησία δεν αποδέχεται τις καρναβαλικές εκδηλώσεις, δεν αποδέχεται την αποκριά, γιατί τη θεωρεί ειδωλολατρικό έθιμο, ο λαός με την επιμονή του έχει καταφέρει να διασώσει τα πανάρχαια έθιμα που ξορκίζουν το κρύο, το χειμώνα, το κακό, το σκοτεινό και θέλουν να μπουν στην καινούργια ζωή, στην άνοιξη. Και έτσι έχει καταφέρει να συνδυάσει αυτή την παράδοση με τη χριστιανική λατρεία. Και θα δούμε πώς ακριβώς γίνεται αυτό σε αυτό το βίντεο. Η αποκριά ξεκινάει με την Κυριακή του Τελώνου και του Φαρισαίου. Φέτος ήταν στις 25 Φεβρουαρίου αυτή η πρώτη Κυριακή της αποκριάς. Τη λέμε έτσι γιατί στην Εκκλησία διαβάζεται η παραβολή από το Ευαγγέλιο του Λουκά για τον Τελώνη και τον Φαρισαίο. Η παραβολή αυτή θέλει να μας διδάξει την αξία της ταπεινοφροσύνης. Να είμαστε ταπεινοί άνθρωποι. Αυτή η εβδομάδα που ξεκινάει με την Κυριακή του Τελώνου και του Φαρισαίου ονομάζεται ελεύθερη, γιατί μπορούμε να φάμε ό,τι θέλουμε. Η δεύτερη Κυριακή της αποκριάς είναι η Κυριακή του Ασώτου. Ήταν η προηγούμενη Κυριακή, η Κυριακή 3 Μαρτίου φέτος, η Κυριακή του Ασώτου. Λέγεται του Ασώτου γιατί στην Εκκλησία διαβάζεται η παραβολή του Άσωτου Ιού από το Ευαγγέλιο του Λουκά, επίσης που σκοπό έχει να μας διδάξει την αξία της συγχώρεσης.
Την Κυριακή του Ασώτου όμως, άντρες, μόνο άντρες, παρέες ανδρών, μαζεύονται σε ταβέρνες και γλεντούν με κρασί, με τραγούδι, με πολλά πειράγματα. Απαγορεύονται οι γυναίκες. Δεν δέχονται οι γυναίκες στις παρέες των ανδρών. Μόνο άσωτοι άντρες είναι αποδεκτοί. Και την Πέμπτη αυτής της εβδομάδας, δηλαδή την Πέμπτη που μόλις μας πέρασε, έχουμε την Τσικνοπέμπτη. Είναι μία μέρα όπου καταναλώνονται τεράστιες ποσότητες κρέατος. Αν περάσετε στους δρόμους, θα δείτε ότι παντού, σε πεζοδρόμια, σε μπαλκόνια, σε αυλές, υπάρχουν ψισταριές όπου οι άνθρωποι ψήνουν κρέας, είναι ντυμένοι καρναβάλια, ακούγεται μουσική, χορεύουν και διασκεδάζουν την Τσικνοπέμπτη. Και το Σάββατο που μόλις μας πέρασε, ήταν ένα από τα 2 ψυχοσάββατα. Αυτή τη μέρα θυμόμαστε τους νεκρούς μας. Οι άνθρωποι πηγαίνουν κόλληβα στην εκκλησία, τα ευλογεί ο παπάς και τα μοιράζουν σε όλους τους παρευρισκόμενους. Είναι μία μέρα μνήμης των νεκρών. Και τι είναι η σημερινή Κυριακή? 10 Μαρτίου είναι η Κυριακή της Αποκριάς ή της Αποκρέω. Στην εκκλησία σήμερα διαβάζεται μία περικοπή από το Ευαγγέλιο του Ματθαίου που μιλάει για τη δεύτερη παρουσία και για την κρίση. Είναι η τελευταία μέρα που μπορεί κανείς να φάει κρέας πριν την έναρξη της Μεγάλης Νηστείας και όλη η τρίτη εβδομάδα της Αποκριάς αυτή ονομάζεται τη Στυροφάγου ή τυρινή εβδομάδα που μπορεί κανείς να καταναλώνει τυροκομικά προϊόντα, γαλακτοκομικά προϊόντα, γάλα, τυρί. Εκτός από την Κυριακή όμως, όλες τις άλλες μέρες απαγορεύεται η κατανάλωση κρέατος. Και εννοείται ότι όσο πλησιάζουμε προς το τέλος της Αποκριάς, τόσο πιο πολλές καρναβαλικές εκδηλώσεις υπάρχουν παντού. Η τελευταία Κυριακή της Αποκριάς θα είναι η επόμενη, η Κυριακή 17 Μαρτίου φέτος. Είναι η Κυριακή της Στυροφάγου. Στην εκκλησία διαβάζουν μια περικοπή από το Ευαγγέλιο του Ματθαίου για την αξία της συγχώρεσης και της νηστείας. Απαγορεύεται η κρεατοφαγία, βέβαια, και τη μέρα αυτή κορυφώνονται οι καρναβαλικές εκδηλώσεις με μεγάλες παδελάσεις, μεγάλες γιορτές παντού. Στο τέλος αυτής της ημέρας και με τον βασιλιά Καρνάβαλο και με τον βασιλιά αυτής της περίοδου η εξαγνιστική ιδιότητα της φωτιάς καίει, καταστρέφει, καθαρίζει και με το κακό και μπαίνουμε καθαροί και εξαγνισμένοι στην περίοδο της νηστείας που θα μας οδηγήσει στο Πάσχα. Και η περίοδος της νηστείας ξεκινάει ακριβώς την επόμενη μέρα της τελευταίας Κυριακής που είναι η Καθαρή Δευτέρα, η Καθαρά Δευτέρα. Βγαίνουμε έξω στη φύση, πετάμε χαρταετούς και κάνουμε πικνίκ με νηστίσιμα προϊόντα. Το τριώδιο λοιπόν, σας είπα στην αρχή από πού πήρε το όνομά του, όμως προσέξτε, χρησιμοποιούμε την έκφραση άνοιξε το τριώδιο για να κοροϊδέψουμε την εμφάνιση, την εξωτερική εμφάνιση, το πώς ντύνεται κάποιος άνθρωπος. Για παράδειγμα, κοίτα πώς είναι ντυμένος ο Νίκος, καλέ τι φοράει, κοίτα και τη Μαρία, τι είναι αυτό, πώς έχει βαφτεί έτσι, μήπως άνοιξε το τριώδιο και δεν το πήραμε χαμπάρι. Κουτσομπολιό, έτσι. Μήπως άνοιξε το τριώδιο. Στην περίοδο του τριωδίου είπαμε είναι το καρναβάλι. Το καρναβάλι ντυνόμαστε extreme, όπως θέλουμε. Και όταν κάποιος όμως εκτός καρναβαλιού είναι ντυμένος σαν καρναβάλι, το σχολιάζουμε κάπως έτσι. Παπά, άνοιξε το τριώδιο. Όμως τώρα στα αλήθεια άνοιξε το τριώδιο. Γι' αυτό δεν ξέρω αν
εσείς αποδέχεστε την αποκριά, αν διασκεδάζετε, αν σας ανεβάζει τη διάθεση ή όχι. Μπορείτε να το γράψετε κάτω, είναι ενδιαφέρον, και αν υπάρχουν καρναβαλικές εκδηλώσεις στη χώρα σας, στη δική σας παράδοση. Νομίζω ότι εφόσον είστε στην Ελλάδα μπορείτε να το γλεντήσετε. Έτσι κι αλλιώς αυτό είναι η ζωή. Μια λεπτή ισορροπία ανάμεσα στο αστείο και στο σοβαρό, ανάμεσα στο τραγικό και στο κωμικό. Ας διασκεδάσουμε, ας χαρούμε και ελπίζω να τα πούμε την επόμενη Κυριακή, την τελευταία Κυριακή της Αποκριάς. Σας χαιρετώ, να περάσετε όμορφα.